Στις 8 Οκτωβρίου θα γίνουν αυτοδιοικητικές εκλογές. Εκλογές δηλαδή για τοπική αυτοδιοίκηση. Η τοπική αυτοδιοίκηση είναι ένας δημοκρατικός θεσμός και βασική προϋπόθεση για την πραγματοποίηση της θέλησης των πολιτών. Η δημοκρατία πρέπει να θεμελιώνεται από κάτω προς τα πάνω, από τους πολίτες προς την εξουσία. Και αυτό γίνεται με τοπικές εκλογές. Αυτοδιοίκηση χωρίς διακρίκηση και ανεξαρτησία δεν είναι αυτοδιοίκηση. Είναι ετεροδιοίκηση. Και η ετεροδιοίκηση σημαίνει εξάρτηση. Η αυτοδιοίκηση δεν απολογείται στα κόμματα, αλλά μόνο στους πολίτες. Οι πολίτες είναι η πηγή της δύναμής της. Η Ελλάδα χωρίζεται σε 13 περιφέρειες. Μια από αυτές είναι η περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Ο Περιφερειάρχης κατευθύνει το σχέδιο ανάπτυξης της περιφέρειας, αναθέτει αρμοδιότητες στους αντιπεριφερειάρχες και το Περιφερειακό Συμβούλιο παρακολουθεί και εγκρίνει τα επιχειρησιακά προγράμματα. Με απλά λόγια, ο Περιφερειάρχης είναι σαν το διευθυντή ενός σχολείου με 4 τμήματα: τη Ζάκηθο, την Κέρκυρα, την Κεφαλονιά και τη Λευκάδα. Και οι αντιπεριφερειάρχες είναι υποδιευθυντές υπεύθυνοι των τμήματων και των εργαστηρίων. Ο Σύλλογος των Διδασκόντων είναι το Περιφερειακό Συμβούλιο. Την Κυριακή, λοιπόν, 8 Οκτωβρίου, αφού έχουμε μάθει που ψηφίζουμε, πάμε στο εκλογικό κέντρο, μας δίνει η Επιτροπή τα ψηφοδέλτια και μέσα στο παραβάν, μόνοι μας, αποφασίζουμε ποιον θα επιλέξουμε να διοικήσει τα Ιόνια νησιά για τα επόμενα 5 χρόνια. Α, ναι, βάζουμε και μέχρι 2 σταυρούς προτίμησης σε υποψηφίους συμβούλους, σε αυτούς που πιστεύουμε ότι έχουν τις ικανότητες να βοηθήσουν τον τόπο μας. Είμαι ο Κωνσταντίνος Καπουδίστας, εκπαιδευτικός. Υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος του Συνδυασμού Ιόνια Εποχή με τον Γιάννη Τρυπεκλή. Και έχω αποδείξει ότι γνωρίζω, τολμώ και πράττω. Το καταλάβατε ή να το ξαναπώ?